Αγαπημένοι μου φίλοι, φτιάχνουμε μία συνταγή με ντοματούλες. Με ντομάτες κόκκινες, όριμες και φανταστικές σε γεύση, που θα τις γεμίσουμε με κουσκούς, γαριδούλες, φρέσκο κρεμμυδάκι, άνηθο και θα σας τα πω όλα στη συνταγή. Οι ελληνικές ντομάτες είναι οι πιο νόστιμες στον κόσμο και η ντομάτα για να ευδοκιμήσει θέλει ήλιο, οπότε ζούμε σε μια χώρα που οι περισσότερες μέρες του χρόνου είναι φωτισμένες και γεμάτες με ήλιο. Κάποιες μέρες όμως, όπως και η σημερινή, ο ήλιος μια έρχεται, μια φεύγει, μια χάνεται και μια εμφανίζεται. Εμείς όμως συνεχίζουμε να μαγειρεύουμε. Είτε έχει ήλιο, είτε έχει συννεφιά, είτε βρέχει. Δεν μας σταματάει τίποτα. Για τη σημερινή μου τη μαγειρική λοιπόν θα χρειαστώ ντοματούλες. Πέρα από τις ντοματούλες όμως, πρωταγωνιστικό ρόλο έχει το κουσκούς. Το κουσκούς που θα μαγειρέψω σήμερα έχει βραβευτεί φέτος με 2 χρυσά αστέρια από το Διεθνή Οργανισμό Γεύσης. Και θέλω να πω και κάτι ακόμα. Φτιάχνεται με παραδοσιακή συνταγή που έφτιαχναν οι γυναίκες στην Ανατολή στις αυλές τους. Και έτσι συνεχίζει και σήμερα η εταιρεία και φτιάχνει την ίδια αυθεντική συνταγή. Έτσι για να κρατάμε τις παραδόσεις. Έχω βάλει την κατσαρόλα πάνω στην εστία και το κουσκούς δεν θα το ψήσω με νεράκι, αλλά με το χυμό από τις ντομάτες που έχω καθαρίσει. Το συγκεκριμένο κουσκούς θέλει να βράσει μόνο 5 λεπτά. Όπως βλέπετε, έχω εδώ βάλει το χυμό ντομάτας μου, άρχισε ήδη κοχλάζει. Θα ρίξω και το κουσκούς και θα τα αφήσω 5 λεπτά. Φρεσκοτριμμένο πιπεράκι, αλατάκι, λίγο ελαιόλαδο έχω εδώ, τις γαριδούλες μου τις οποίες θα τις ρίξω να ψηθούνε μαζί με το κουσκουσάκι. Η γαρίδα, ξέρετε, δεν θέλει πάνω από 2 λεπτά για να ψηθεί. Είναι μικρούλες και ό,τι πρέπει για αυτή τη σαλάτα που θα κάνουμε. Τις γαριδούλες τις έχω καθαρίσει από το κέλυφος. Έχω αφήσει μόνο την ουρίτσα. Γιατί την ουρίτσα μετά θα την αφήσουμε έτσι προς τα έξω στην ντοματούλα μας. Και έχω βγάλει και το εντεράκι, εδώ όπως βλέπετε στη μέση, άνοιξα με το μαχαιράκι και έβγαλα το εντεράκι που είχε μέσα. Πάμε για αυτή τη special σαλατίτσα μας. Θέλουμε ψιλοκομμένα κρεμμυδάκια, φρέσκα κρεμμυδάκια. Και λίγο από το πράσινο στέλεχος του φρέσκου κρεμμυδιού μας. Λίγα υλικά, πολύ νοστιμιά. Και ένα σκορδάκι, πολύ ψιλοκομμένο. Έτοιμο και αυτό. Εδώ θα το ανακατώσουμε μαζί με το κρεμμυδάκι μας. Και είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Έχω εδώ το κουσκούς. Θα ρίξω το φρέσκο το κρεμμυδάκι μέσα και το σκορδάκι που μοσχοβόλησε. Σε ένα γυάλινο μπολάκι θα ρίξω το ελαιόλαδο, το χυμό από ρόδι και το χυμό από το πορτοκάλι. Λίγο αλατάκι, αρκετό πιπεράκι και τον άνηθο. Όλα αυτά θα τα χτυπήσω με ένα πιρουνάκι καλά-καλά
όλα αυτά μαζί τώρα θα τα ανακατώσουμε. Και τώρα θέλω να βάλω το πιάτο μου, να στρώσω γύρω-γύρω τις ντομάτες. Να πάρω το ψαλιδάκι μου και να κόψω το βασιλικό μου. Φύλλα βασιλικού, φρέσκα-φρέσκα, από τη γλαστρούλα μου. Τέλεια. Θα τα ψιλοκόψω. Και αυτή θα είναι η τελευταία πινελιά μας. Γεμίζω τις ντομάτες. Έχουν ενωθεί όλα τα λαχανικά της Μεσογειακής γης. Και λέω να παραγγείλω και ένα ουζάκι, παιδιά, γιατί αυτό το φαγητό θέλει και το ουζάκι του. Και θέλω ένα στολισμό ιδιαίτερο, γιατί και το κουσκούς αυτό είναι πολύ ιδιαίτερο πιάτο. Γιατί όπως βλέπετε εδώ έχω βασιλικό πλατύφυλλο, έχω βασιλικό σγουρό. Ό,τι βασιλικό θέλετε θα το βρείτε εδώ, στο Περιβόλι, στο Kitchen Health. Μια καλοκαιρινή σαλάτα από μένα για σας, με πολύ αγάπη.